Άνοιξε τρύπα. Πού είχαμε κάτσει, πού εννοείς ρε? Δεν βγάζω φωτογραφία. Hi. Hi. Hello my friend. Όχι my friend. Πάρε κουλουράκι. Πάρε κουλουράκι, βρε. Πάρε κουλουράκι. Κουλουράκι. Ναι. Άντε ρε, πήγαινε όρμα, ρε, όρμα. Τα κάλατε. Αν χάσεις τα λόγια σου, πες ότι δεν είσαι τα κορδόνια σου. Μα δεν μ' παπούτσια. Έτσι ετοιμάσου. Άντε, θα γίνεις κούκλος ρε, θα γίνεις κούκλος, άντε. Πήγε στην κρυά από πίσω μου. Πήγε στην κρυά από πίσω μου. Ο ήλιος με τρώει. Ω, θέλω να δω τι μαλακία θα πει. Καίει ο ήλιος για σένα. Δεν βγαίνω ρε. Δώσε το κινητό παιδί μου. Όχι. Όταν θέλει να με βγάλει όταν δεν το λέω. Τι να της πεις ρε? Έλα ρε Γιώργο, δώσε το κινητό. Βγάζω βίντεο. Γιώργο. Ναι. Να. Ω, τραγεί. Ω, τι θα πείτε άμα. Τι θα βρει ο μαλάκης. Λέει μαλακίες. Τι είπες? Έλα. What the fuck? Ναι, τι χοντρή πήρε η ηλίθεια. Έλα. Τι? Φωτογραφία. Ποιος θα μας βγάλει φωτογραφία ρε?